Γεια σας, GT εδώ. Σήμερα θα παίξουμε ένα match, θα παίξουμε ένα carry mode με τον PAOK. Θα συνεχίσουμε αυτή τη σειρά, θα παίξουμε δύο ματσάκια σήμερα, με τη Ρώμα είναι το πρώτο. Επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe, αυτό βοηθάει να κάνουμε περισσότερα βίντεο και αυτά. Και πάμε να δούμε το match. Λοιπόν, τώρα παίζουμε τη Ρώμα. Δύο λεπτάκια να δω. Εντάξει. Ωραία. Έτσι θα είναι η εντεκάδα μας. Επίσης έκανα μια μεταγραφή τον Μάνταλο, ο οποίος δεν μας έχει έρθει ακόμα, αλλά τον έχουμε αγοράσει ήδη. Και πιστεύω ότι ή στο τέλος αυτού του επεισοδίου ή στο επόμενο επεισόδιο θα έχει έρθει, πιστεύω. Λοιπόν, πάμε να δούμε το μάτς. Είναι γενικά ένα καλό ματσάκι, γιατί η Ρώμα έχει πάρει το Λουκάκο από την Ίντερ. Να και στο Ράμος. Πάμε, συνδυνάμε. Ωραία, πάω σε σέντρα. Ράμος. Δεν μπορεί να περάσει το Σάντζες. Ο Λουκάκο με την μπάλα, με το Ρίβα, Έιβραχαμ. Δεν περνάει όμως η πάσα για το Λουκάκο. Ράμος. Σουάρ. Δεν μπορεί να περάσει εκεί. Στη γραμμή. Έιβραχαμ. Σουτ. Ο Κοτάρσκι. Απακρούει. Ο Σντόερ. Αραούχο. Κωνσταντέλιας, πολύ ωραία. Περνάει ο Κωνσταντέλιας. Όλος περνάει. Τρέχει. Δεν το φτάνει κανείς. Σουτ. Το βγάζει ο Πατρίσιο. Καλό το κόρνερ, παραλίγο. Πάρει την κεφαλιά ο Ζήσκοβιτς. Τώρα βγαίνει στην αντεπίθεση στη Ρώμα, αλλά κόβεται. Ο Σντόερ. Κάνει ένα πάουσο, αλλά δεν το πετυχαίνει. Ράχμαν. Κλέβει, ξαναχάνει. Τριστάντε. Σάντζες. Εδώ θα πάρει το φάουλ από το Ράχμαν. Εδώ ήταν μια λάθος συνεργασία από την ομάδα της Ρώμα. Κωνσταντέλιας. Αραούχο. Και όμως περνάει η πάση για το Μουρκ. Κωνσταντέλιας, πολύ ωραία. Ναι, πίσω για το Σουάμπ. Το σουτ. Πατρίσιο το λέει όχι. Γενικά το έχει αυτό το σουτ το Σουάμπ. Στο Ράμος έκλειψε, αλλά ξανά έχασε. Όμως κλέβει Κωνσταντέλιας τώρα. Και είναι μια καλή αντεπίθεση για το ΠΑΟΚ. Αραούχο, περνάει, παίρνει τις κόντρες, περνάει. Τσίψον, αχ, παραλίγο. Εδώ ήταν μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Τελικό τελείωμα του Αραούχο. Κλέβει ο Μουρκ όμως. Κωνσταντέλιας. Περνάει, κόβεται από τα κοινάς. Εδώ τώρα ο Μουρκ προσπαθεί να κόψει. Κρατάει η μπάλα η Ρώμα. Κλέβουνε πάση στο πόδι με το Κωνσταντέλια. Κωνσταντέλιας. Σπερνάει. Δίνει για τον Σντόερ, δεν περνάει πάσα. Αραούχο. Σουτ. Παραλίγο. Παραλίγο να έχουμε το 1-0 από την ομάδα του ΠΑΟΚ. Με το πολύ καλό σουτ του Σέργκιο Αραούχο.
Συστά από το δοκάρι. Δεν τη βρήκε ο Πατρίσιο. Παρ' όλα αυτά είναι out. Ο Σιμών, με συγχωρείτε. Δεν ήταν ο Πατρίσιο. Σάντσες. Προσπαθεί να το κόψει ακόμα. Δεν μπορεί όμως, τον κόβει ο Μουρ. Ξαναχάνει. Σάντσες. Δίνει για το Λουκάκου. Για το Έμπραχαμ. Κακό τελείωμα όμως. Και Γιώρα. Ο Σντόεβ. Ο Σαντέλιας. Περνάει. Δίνει πάσα. Καλή. Δεν την προλαβαίνει όμως ο Σντόεβ. Και κόβεις μάλλον. Μπατουρίνια. Ξανακλέβει ο Σντόεβ. Ξανακλέβουν. Κριστάντε. Οι παίχτες της Ρώμα. Κριστάντε τώρα με την μπάλα. Σάντσες. Πάλι Κριστάντε. Παίζουν το 1-2. Τώρα δίνει απέναντι για τον Ογιαρμπαλάλ. Ζίτκοβιτς. Κλέβει. Αραούχο. Έχει την ευκαιρία εδώ. Δίνει πάσα για τον Μουρ. Καλή αντεπίθεση για τον Μπάουκ. Αλλά δεν περνάει η πάσα του για τον Κωνσταντέλια. Τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Αυτή την ισοπαλία του Μπάουκ. Μέχρι τώρα, πέναντι στη Ρώμα. Έχει κάνει καλές φάσεις ο ΠΑΟΚ, το ίδιο και η Ρώμα. Αλλά πιστεύω ο ΠΑΟΚ να τα καταφέρει και να πάρει τους 3 πόντους. Ωραία, έκλεβε εδώ ο Κωνσταντέλιας. Ξαναχάνει όμως, ξανακλέβει ο Σντόεβ. Δίνει πολύ πίσω για τον Κοτάρσκι. Εκείνος για τον Ράμος. Ράχμαν. Μουρκ. Αραούχο. Δεν περνάει η πάσα του με τον Ζίτκοβιτς. Και Γιώρα προσπαθεί να κλέψει. Δεν μπορεί. Έιμπραχαμ. Ο Σντόεβ κλέβει. Αραούχο τώρα. Δεν αφήνει το πλεονέκτημα διαιτητής για να φύγει μπροστά ο Ζίτκοβιτς. Κωνσταντέλιας. Power shoot. Παραλίγο. Ράμος. Χάνει την πάλι. Έιμπραχαμ. Κάνει το σουτ, κοτάς. Αυτό το χαμηλό πλασέ από τον Έιμπραχαμ. Δεν νικάει όμως το κοτάς. Λοιπόν, Ράμος. Swap. Ωραία πάσα για το Μουρκ. Περιμένει να βγει ο Ράχμαν και του δίνει μπάλα. Ράχμαν. Θα κάνει η σέντρα. Καλή είναι για το πίσω δοκάρι που ήταν ο Ζίτκοβιτς. Εκεί ο κλέβει ο Σβάτ. Κωνσταντέλιας. Χώρο για το σουτ. Κόβεται όμως από τον Κριστάντε με την μπάλα. Πελεγκρίνη. Ανεβαίνει. Ανεβαίνει και είναι επικίνδυνα για τον ΠΑΟΚ. Παραλίγο, με δεύτερη όμως προσπάθεια κόβει ο Κοτάς. Κωνσταντέλιας. Καλή πάσα για τον Σντόεβ. Και χάνει μπάλα και δεν παίρνει το φάουλ. Ντίκα, Λουκάκου, που δεν έχει κάνει σήμερα. Τώρα μόλις έκανε ένα σούτ, αλλά πέρασε τελώς out. Θα δω καλύτερο ο Κοτάς. Ράμος, Σντόεβ. Δεν πάσα για τη Ζίτκοβιτς τώρα. Δεν έχουμε δει ένα γκολ ούτε από την ομάδα του ΠΑΟΚ ούτε από την ομάδα της Ρώμα. Ωραία, έκλεψε να παίξει στο ΠΑΟΚ. Αραούχο. Ωραία πάσα. Ζίτκοβιτς. Περνάει από όλους. Περνάει. Κάνει το σουτ. Κωνσταντίνης ευκαιρία. Πάνω στους παίκτες της Ρώμα. Κουάπ στο κόρνερ. Κεφαλιά Ζίτκοβιτς. Παραλίγο να κάνει το 1-0 για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Αλλά δεν τα κατάφερε.
πέρασε έξω ο Κωνσταντέλιας και μπήκε ο Τάισον. Τάισον δεν κάνει τίποτα. Έκλεψε ο Σντόεφ. Τάισον. Χάνει όμως την μπάλα. Ξανακλέβει όμως ο Τάισον. Πολύ ωραία. Τώρα βγαίνει η ομάδα του Πάου ξανά αντεπίθεση. Τάισον, ευκαιρία με το που μπήκε. Τον νικάει ο Σιμών. Τάισον στο κόρνερ. Σέργκιο Ράμος κεφαλιά. Παραλίγο. Εδώ ρισκάρει ο Σιμών. Και βγαίνει και διώχνει την μπάλα και εδώ τώρα βγαίνει στην αντεπίθεση η Ρώμα. Περνάει πολύ ωραία. Μπαίνει στην περιοχή. Παραλίγο να το φάμε από την ομάδα της Ρώμα, αλλά ο Κοντάρσκι έχει απάντηση. Και τώρα έχει πάει στο 85. Και τώρα πρέπει να βγάλει μια γρήγορη αντεπίθεση η ομάδα του Πάου. Ο Σντόεφ. Ζίτκοβιτς. Θα κλέψει. Όχι, δεν μπορεί. Σμόλινγκ. Ζίτκοβιτς. Ωραία πάσα. Τάισον, φεύγει. Φεύγει, περνάει από όλους. Φεύγει. Το σουτ. Πάνω στο Σιμών. Τώρα πρέπει να παίξει λίγο ο Σιμών. Ράμος, κεφαλιά. Τάισον. Αράουχο. Το σουτ. Και το μάτς λύγει και είναι 0-0. Παίρνει μια ισοπαλία από ΠΑΟΚ σε αυτό το μάτς. Δεν θα έπρεπε νομίζω, γιατί χάνει ότι δεν είναι πια πρώτη στην βαθμολογία. Ωραία, έχασε Ίντερ, αυτό είναι καλό. Και πάει τρίτος ο ΠΑΟΚ. Και είναι πρώτη θέση με 18 βαθμούς η Γιουβέντους. Και για να πάρουμε ξανά τη θέση πρέπει να χάσει από την Τωρίνο, που είναι λίγο δύσκολο αυτό. Το ίδιο και η Νάπολη. Εμείς τώρα παίζουμε με τη Βερόνα. Τέλος πάντων, πάμε. Να κάνω κάποια αλλαγή. Μπα, θα παίξουμε το ίδιο. Το ίδιο σύστημα και με τους ίδιους παίκτες. Παίζουμε στην έδρα μας, στην Τούμπα μέσα και στη σέντρα στο μάτσι ο Πάου, ο Σταμπέλιας. Δίνει για τον Οτόε. Αράουχο, δεν μπορεί να περάσει εκεί. Περνάει ο Χόμπλα τώρα, πολύ καλά. Και είναι αυτό πολύ κίνδυνος για την ομάδα του Πάου. Θα κάνει το σούτ όμως, ο Κοντάρσκι έχει απάντηση. Τώρα βγαίνει στην αντεπίθεση η ομάδα του Πάου. Θα ξανακλέβει η Βερόνα. Και παίρνει το φάουλ ο Παγκόλα. Το πάει απευθείας, αλλά δεν έχει δύναμη. Φεύγει ο Κωνσταντέλιας όμως. Και δεν μπορεί να τον πιάσει κανείς. Φεύγει. Κάνει το σουτ. Και σαμετάει τώρα το φύλακα της Βερόνα. Κωνσταντέλιας στο κόρνερ όμως. Φεύγει ο Ράμος, παλιδάκι, δεν γίνεται. Μουρ, κεφαλιά, μπράβο. Εκόν. Το σουτ. Κωνσταντέλιας μαζεύει. Κωνσταντέλιας περνάει. Δίνει πάσα. Παραλίγο. Σουάμπ. Χάνει όμως την μπάλα. Ξανακλέβει όμως ο Ράμος. Πολύ ωραία. Αλλά δεν ξαναχάνει ο Αράου. Γενικά έχει καλές ευκαιρίες ο Πάος.
Περνάει και Σαλερνιτάνα. Είμαστε τέταρτη τώρα. Οπότε πρέπει οπωσδήποτε να νικήσουμε. Μπράβο. Ο Ράμος κόβει. Πετάκλει. Ωραία πάσα όμως τώρα και το Ζήτκοβιτς. Ο οποίος αμυντικός Βερόν νικάει το Ζήτκοβιτς. Παραγγείλει να προωθηθεί και να βγει μόνος του απέναντι στον τερματοφύλακα. Κόβει ο Ράμος, Ζήτκοβιτς, Κωνσταντέλιας. Πολύ ωραία. Έχουν τώρα οι παίκτες του ΠΑΟΚ και δίνει για τον Οσδόεφ. Πάσα, πολύ ωραία. Πολύ ωραία πάσα. Οσδόεφ το σουτ. 1-0 ο ΠΑΟΚ. Φανταστικό γκολ. Το πανηγυρίζει ο Οσδόεφ. Με αυτή την κίνηση του Οσδόεφ παίρνει την πάσα του Κωνσταντέλια. Πολύ ωραίο σουτ. Νικάει τον τερματοφύλακα της Βερόνα. Σέντρα πάλι Βερόνα, Χονγκέ, περνάει πολύ ωραία, περνάει όλους τους αμυντικούς. Κλέβει από τους Σουάμπ όμως. Τώρα βγαίνει στην αντεπίθεση ο ΠΑΟΚ. Με τον Αραούχο, περνάει πολύ ωραία, τους πέρασε όλους. Κάνει το σουτ, γκολ, 2-0. 2-0 για την ομάδα του ΠΑΟΚ με τον Σέργιο Αραούχο να διπλασιάζει το σκορ. Το πανηγυρίζουν οι φίλοι του ΠΑΟΚ. Ωραίο σουτ το Σέργιο Αραούχο, βρήκε γεμάτα την μπάλα. Στο 32. Πάλι στη σέντρα η Βερόνα. Ξανακλέβει όμως ο Κωνσταντέλιας. Ωραία προσπάθεια. Αραούχο, περνάει. Νίκη τον Κωνσταντέλια. Αν εκείνος δεν μπορεί όμως να περάσει. Ούτε ο Αραούχο. Παραλίγο. Παίρνει το φάουλ όμως από τους Σουάμπ. Λόπες, γέμισμα. Κεφαλιά. Ωραίο γκολ. Τον Ενρή. Και η Βερόνα μειώνει το σκορ. Περνάει ο Κωνσταντέλιας. Πολύ ωραία. Σουτάρει. Αποκρούει τον τερματοφύλακα. Ψαλιδάκι, Σέργιο Ράμος. Παραλίγο. Δεν μπορεί όμως να δεύτερη ευκαιρία. Κωνσταντέλιας κόβει. Σέργιο Ράμος. Τάισον. Αραούχο. Συγγνώμη. Αραούχο. Περνάει. Το σταματάει πάλι τον τερματοφύλακα. Είναι σε ένταση παίκτης του ΠΑΟΚ. Αλλαγή. Ζήτκοβιτς έξω. Περνάει ο Τάισον. Κωνσταντέλιας. Ψαλιδάκι του Σέργιο Ράμος. Δεν πετυχαίνει όμως. Μουργκ. Παραλίγο. Out την μπάλα. Κωνσταντέλιας. Τάισον. Πολύ ωραία. Δεν πήρε να πιέσει τη κεφαλιά μου. Αραούχο. Κωνσταντέλιας. Χάνει την μπάλα μου. Ημίχρονο. ΠΑΟΚ Βερόνα 2-1. Με τον γκολ του Κωνσταντέλια και του Οσδόεφ, συγγνώμη, και του Σέργιο Αραούχο. Ψάχνουμε τώρα ένα γκολ του Κωνσταντέλια. Έχουμε να δούμε πολύ καιρό. Κλέβει ο Οσδόεφ. Σουάμπ και αυτός κλέβει. Ράχμαν. Ωραία, πέρασε. Κωνσταντέλιας.
Δίνει πάσα για τον Μουρ. Περνάει. Για τον Μουρ και έχουμε να δούμε πολύ καιρό γκολ. Κάνει τις τρίπλες. Δεν μπορεί όμως να νικήσει τον Περίλη. Κλέβει ο Ράμος. Πολύ ωραία. Μουρκ. Αραούχο. Το σουτ. 3-1. Πάλι ο Σέργιο Αραούχο σκοράρει και διπλασιάζει το σκορ του. 2 γκολ για αυτόν σήμερα. Αστής ο Μουρκ. Αυτό το δυνατό πλαστέ του Σέργιο Αραούχο καρφώνει τα δίχτυα του Περίλη. Φωνάζουν οι φίλοι του ΠΑΟΚ. Τραγουδούν. Out την μπάλα από το σουτ του παίχτη της Βερόνα. Κάνει αλλαγές στη Βερόνα. Κοτάρσκι, Εκόνγκ. Χάνει την μπάλα όμως. Αυτό είναι σοβαρό λάθος. Ο Κοτάρσκι του λέει όχι όμως. Ξαναχάνει παίχτη του ΠΑΟΚ. Κλέβει όμως ο Σέργιο Ράμος. Δίνει πάσα για τον Αραούχο. Φεύγει ο Μουρκ. Τον βλέπει. Κλέβει την μπάλα μου. Περνάει στην περιοχή. Κάνει το σουτ. Παραλίγο να έχουμε τον γκολ από μου. Αλλαγή. Ο Σάστρες στη θέση του Εκόν. Αραούχο, περνάει. Έτοιμος για το hat-trick. Και... παραλίγο να σκοράρει. Δεν περνάει ο Αραούχο. Αραούχο. Κωνσταντέλιας. Περνάει ο Κωνσταντέλιας. Θα το δούμε τον γκολ από τον Κωνσταντέλια. Δεν θα το δούμε. Σέργιο Ράμος κεφαλιά. Απόκρουση. Νέο σουτ. Σκουάμ. Εσδόε, πολύ καλή κεφαλιά έπιασε. Ο τερματοφύλακας όμως του Βερόνα έχει απαντήσει. Εδώ δεν ήταν το κόλπο του Σέργιο Ράμος, δεν πέρασε από τη γραμμή η μπάλα. Ήταν οριακά πάνω στη γραμμή. Σέργιο Ράμος κεφαλιά, γκολ. 4-1. Για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Ωραία κεφαλιά του Σέργιο Ράμος και ωραίο κόρνερ του Εσδόε. Σκοράρει και αυτό σήμερα στην Τούμπα. Αραούχο κλέβει. Ξαναχάνει. Ράχμαν. Σουάμ. Μουρκ. Ωραία πάσα. Παραλίγο. Δεν μπορεί να την προλάβει ο Αραούχο. Τάισον. Αραούχο. Περνάει, τους πέρασε όλους. Παραλίγο, δεν είναι καεί όμως την τερματοφύλακα της Βερόνα. Σουάμ, στο κόρνερ. Αραούχο κεφαλιά δεν μπορεί. Κωνσταντέλιας.
Δεν δίνει το φάουλ ο διαιτητής. Ο Σαντέλιας. Δεν μπορεί να υπάσει για τον Αραούχο. Θα το κάνει σήμερα το hat-trick. Ναι, θα το κάνει ο Αραούχο. 5-1. Hat-trick από τον Αραούχο. Πέρασε πολύ ωραία. Και έκανε και ωραίο σουτ και σκίζει τα δίχτυα του τερματοφύλακα της Βέρουνα. Δείτε πόσο ωραία πέρασε και πόσο δυνατό σουτ έκανε. Και τώρα λύγει το μάτς. 5-1, παίρνει τους 3 πόντους ο ΠΑΟΚ, αυτό που χρειαζόταν. Παίρνει την μπάλα ο Αραούχο. 3 γκολ σήμερα, έπαιξε πάρα πολύ καλά. Ωραία. Το επόμενο μάτς είναι με την Μπολόνια. Εμείς περάσαμε τη Juventus και είμαστε δεύτεροι. Τώρα μας μένει η Νάπολη. Η Juventus πήγε ισοπαλία, τι έγινε? Ναι, ισοπαλία ευτυχώς. Πήγε ισοπαλία η Juventus. Η Νάπολη. Η Νάπολη. Τι γίνεται με την Νάπολη? Κερδίσαμε στην αγωνιστική. Ναι, γιατί συμμετέχει και στο Champions League, ξέχασα. Οκ. Κάπου εδώ τελειώνει το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, βοηθάει πολύ. Και like. Να φτάσουμε τουλάχιστον τους 20 subscribers. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, ή θα είναι ξανά career mode, ή θα είναι κανένα match στο FIFA, ή θα είναι κάποιο football challenge. Γι' αυτό κάντε subscribe και καμπανάκι για να ειδοποιήσετε. Λοιπόν, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.